Γεια σας πάλι φίλοι μου. Λοιπόν, στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω ένα πολύ ωραίο κόλπο με την τράπουλα. Έχουμε μια κανονική τράπουλα, το Bicycle Seconds, την οποία θα την ανακατέψω. Λοιπόν, θα δείτε ότι δεν είναι στημένη και θα τις ανακατέψω πάλι. Λοιπόν, τώρα αφού έχω ανακατέψει και έχετε δει δεν είναι στημένη τράπουλα, θα βγάλουμε από εδώ 8 φύλλα τα οποία πιστεύουμε ότι μπορεί να είναι βασικά όχι 8 φύλλα, θα βγάλουμε 2 φορές να βρούμε τους 4 άσους, οπότε θα είναι 8 φύλλα. Πρώτη φορά πιστεύω ότι είναι αυτά τα 4 φύλλα, δυστυχώς δεν τα κατάφερα και θα ξαναπροσπαθήσουμε άλλη μια φορά. Ποια φύλλα θα πάρουμε? Θα πάρουμε αυτά τα 4 φύλλα, τα οποία ούτε αυτά είναι, δεν πειράζει όμως, θα κάνω κάτι καλύτερο από το να βρω τους άσους. Λοιπόν, θα ήθελα ο θεατής μου που τραβάει την κάμερα να διαλέξει ένα φύλλο και να το ρίξει την κάμερα. Ωραία. Αφού το έδειξες στην κάμερα και το είδες και εσύ και το θυμάσαι, βάλω το εδώ. Αφού τώρα το έβαλες εκεί και το έβαλα και εγώ εδώ, θα ανακατέψω και τώρα τι θα κάνουμε, να σου εξηγήσω. Θα βγάλω 4 στήλες και κάθε φορά θα λέω, θα κάνω αντίστροφη μέτρηση από το 10 στο 1 και κάθε φορά που θα τυχαίνει το φύλλο που λέω θα σταματάει εκεί. Για παράδειγμα, να καταλάβεις: 10, 9, 8, 7, 6, σταματάω. Οι φιγούρες, να ξέρεις, μετράνε για 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, σταματάω. 10, σταματάω. 10, 9, 8, 7, 6, σταματάω. Να ξέρετε ότι εάν είχε τύχει το φύλλο που πάω να βγάλω έφτανε στο 1 και μετά δεν είχε, του βάζω ένα φύλλο από πάνω έτσι. Αλλά τώρα με ένα βγήκαν όλα. Τώρα θα κάνουμε μια πρόσθεση σε αυτά τα φύλλα. Είναι 6 και 4 10 και 10 20 και 6 26. Στην 26η θέση από αυτό που παίρνει την τράπουλα θα είναι το φύλλο σου. Δες. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Τώρα αυτό πρέπει να είναι το φύλλο σου. Ποιο είναι το φύλλο σου? 4 μπαστούνι. 4 μπαστούνι? Ναι. Ωραία. 4 μπαστούνι είναι και το φύλλο το οποίο βγήκε μέσα από αυτό που κάναμε εδώ πέρα, που βάλαμε και ανάλογα γίνανε φύλλα. Η τράπουλα είδατε δεν ήταν στημένη, μπορούσα να κατέψω και πιστεύω το έχετε καταλάβει το κόλπο, δεν είναι εξάλλου και πολύ δύσκολο να το καταλάβετε. Λοιπόν, αυτό ήταν το κόλπο, ελπίζω να σας άρεσε. Γεια σας.